Γεια σας. Παρακαλώ. Βαράκια θα ήθελα, ένα στέπ, ένα το, παπούτσια και κολάν. Κολάν, ένα. Ένα, δύο. Ένα ή δύο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 8. 8. Ναι, πάμε! Και 1, και 2, και 3, και 4 και 5. Ζήσε τα σπορ στα Intersport. Intersport. All about sports. Γεια σας. Παρακαλώ. Σορτσάκια ποδοσφαίρου θα ήθελα να δω. Βεβαίως. Μία φανέλα, ένα ζευγάρι κάλτσες, επικαλαμίδες, παπούτσια με τάπες, μία μπάλα ποδοσφαίρου για να κατέβω τη μεγάλη περιοχή να προσπέω. Πάνω στο πόστιμο και να πάρω γκολ! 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 Ζήσε τα σπορ στα Intersport. Intersport. All about sports. Γεια σας. Παρακαλώ. Εξοπλισμό για τένις. Βεβαίως. Ησυχία παρακαλώ. Ρακέτες. Εδώ. Μπαλάκια. Δίπλα σας. Περικάρπια. Έχουμε. Σορτσάκια. Πολλά. Πλέξιμο. Δωρεάν. Ένα μπουκάλι. Έχουμε. Με νερό. Ναι. Όχι με νερό. Set point. Ζήσε τα σπορ στα Intersport. Intersport. All about sports.